Άγιοι τόποι. Εκεί όπου έστησαν οι άχραντοι πόδες του Κυρίου. Επιμέλεια παρουσίαση πρωτοπρεσβύτερος Ιωάννης Νικολάου. Η ιστορία του Πανίερου Ναού της Αναστάσεως. Σύμφωνα με το Ευαγγέλιο, ο Κύριος μας σταυρώθηκε έξω από τα τείχη της Ιερουσαλήμ. Ο Ιωσήφ ο από Αριμαθέας με τον Νικόδημο, με τις πρέπουσες τιμές και την απαιτούμενη ευλάβεια και σεβασμό, κοίδευσαν το σώμα του Ιησού. Μετά την Ανάσταση του Κυρίου και την ίδρυση της Εκκλησίας των Ιεροσολύμων, κατά την ημέρα της Πεντηκοστής, το μέρος που σταυρώθηκε, τάφηκε και αναστήθηκε ο Κύριος διαδόθηκε προφορικά από τους πρώτους χριστιανούς από γενιά σε γενιά. Οι πρώτοι πιστοί χριστιανοί των Ιεροσολύμων τις περισσότερες φορές πήγαιναν κρυφά για να προσευχηθούν και να αναζωογονήσουν την πίστη τους. Όμως τα Ιεροσόλυμα κατεστράφησαν πάρα πολλές φορές από διάφορους κατακτητές. Η πρώτη ολοκληρωτική καταστροφή έγινε επί Τίτου το 70 μετά Χριστόν. Το 135 μετά Χριστόν, μετά από την Δευτέρα εξέγερση των Εβραίων, ο ειδωλολάτρης αυτοκράτορας της Ρώμης Αδριανός, προκειμένου να εμποδίσει τη μεγάλη προσέλευση των προσκυνητών στον τόπο αυτό, διέταξε την επιχωμάτωση του τάφου του Χριστού και έχτισε ειδωλολατρικό ναό αφιερωμένο στο Δία και στην Αφροδίτη. Τοποθέτησε δε άγαλμα της Αφροδίτης στον Πανάγιο Τάφο και του Δία στον φρικτό Γολγοθά. Ο πρώτος ναός της Αναστάσεως χτίστηκε από την Αγία Ελένη, τη μητέρα του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Όταν έγινε η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος το 325 μετά Χριστόν, ο Επίσκοπος Ιεροσολύμων Μακάριος που παρευρέθηκε εκεί, παρεκάλεσε τον πρόεδρο της Συνόδου και αυτοκράτορα Μεγάλο Κωνσταντίνο να τον βοηθήσει να αναδειχθούν τα Άγια προσκυνήματα στην Παλαιστίνη. Πράγματι, ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος το 326 μετά Χριστόν έστειλε στα Ιεροσόλυμα τη μητέρα του, Αγία Ελένη, η οποία σύμφωνα με την παράδοση έκτισε 365 ναούς στους τόπους όπου πάτησε, δίδαξε, θαυματούργησε, μετεμορφώθη, σταυρώθηκε, αναστήθηκε και αναλήφθηκε ο Κύριος μας. Η Αγία Ελένη βέβαια, εκτός από τους ναούς που έκτισε, είχε πόθο να βρει τον τίμιο και ζωπιό σταυρό του Χριστού, πράγμα που τελικά κατόρθωσε.
Ασφαλώς ήθελε να ανακαλύψει και να αναδείξει τον ακριβή τόπο του πάθους και της Αναστάσεως του Κυρίου μας. Αφού το κατόρθωσε αυτό, έχτισε περικαλέστατο ναό, στον οποίο συμπεριέλαβε εντός των τυχών όλα τα Άγια προσκυνήματα. Αρχιτέκτονας του μεγαλοπρεπέστατου αυτού ναού ήταν ο Ζηνόβιος. Τα εγγένεια του ναού έγιναν 10 χρόνια αργότερα, στις 13 Σεπτεμβρίου το 336 μετά Χριστόν, με κάθε εκκλησιαστική λαμπρότητα. Αρχικά, και όπως γνωρίζουμε από τον χάρτη της Μαντάμπα, το παλαιότερο μοσαϊκό γεωγραφικού χαρακτήρα στον κόσμο, είναι ο παλαιότερος χάρτης της Μέσης Ανατολής και ταυτόχρονα ένας από τους παλαιότερους χάρτες στον κόσμο. Βρίσκεται στην Ορθόδοξη Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου στη Μαντάμπα της Ιορδανίας. Ο μοσαϊκός αυτός χάρτης κατασκευάστηκε στα μέσα του 6ου αιώνα μετά Χριστόν και σώζεται σε μεγάλο βαθμό. Οι ονομασίες των πόλεων είναι στα ελληνικά και είναι χαρακτηριστικό ότι δεν είναι προσανατολισμένος προς βορρά όπως οι σύγχρονοι χάρτες, αλλά προς ανατολικά, όπως και το ιερό της Εκκλησίας. Η διάσωση αυτού του χάρτη από μόνη της είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός, δεδομένου ότι η Μαντάμπα και η Εκκλησία καταστράφηκαν από σεισμό το 746 μετά Χριστόν και εγκαταλείφθηκαν. Έχει φτιαχτεί από περισσότερα από 2 εκατομμύρια ψηφίδες και χρειάστηκαν πολύ καλές γεωγραφικές γνώσεις για να αποτυπωθούν οι πόλεις, τα ποτάμια και το δίκτυο των δρόμων της εποχής με τόση ακρίβεια. Εντυπωσιακή είναι η απεικόνιση των ψαριών του Ιορδάνη ποταμού να γυρίζουν προς τα πίσω, φτάνοντας στην νεκρά θάλασσα. Ο προσκυνητής ανέβαινε σκάλες για να εισέλθει στο έθριο του ναού και κατόπιν στον κυρίως ναό. Τα θεμέλια του ιερού της εποχής του Μεγάλου Κωνσταντίνου έχουν εντοπιστεί κάτω από το σημερινό καθολικό των Ορθοδόξων. Πίσω από το ιερό υπήρχε ένα δεύτερο έθριο, εντός του οποίου ήταν ο τάφος του Κυρίου. Προς το τέλος του 4ου αιώνος ο τάφος αγκαλιάστηκε από ρωτώντα, τμήμα της οποίας σώζονται μέχρι και σήμερα. Σε χωριστό προσκύνημα βρίσκονταν ο Γολγοθάς. Ο ναός της Αναστάσεως έπαθε πολλές καταστροφές. Το 614 μετά Χριστόν οι Πέρσες λαιλάτισαν τα Ιεροσόλυμα και κατέστρεψαν όλα τα προσκυνήματα της Αγίας Γης εκτός από το ναό της Γεννήσεως στην Βιθλεέμ. Δεν γλίτωσε και ο ναός της Αναστάσεως. Οι Πέρσες με βασιλιά τον Χοσρόη τον δεύτερο κατέστρεψαν ολόκληρο το συγκρότημα του ναού και άρπαξαν όλα τα αφιερώματα που είχαν προσφερθεί σε αυτόν, με κυριότερο λάφυρο τον Τίμιο Σταυρό και εχμάλωτο τον Πατριάρχη Ζαχαρία. Αργότερα, το 626 μετά Χριστόν, ο Πατριάρχης Μόδεστος ξανάχτισε τον ναό, όχι βέβαια με την πολυτέλεια και μεγαλοπρέπεια που είχε όταν χτίστηκε από την Αγία Ελένη. Το 629 μετά Χριστόν, ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου Ηράκλειος, αφού νίκησε τους Πέρσες, επανέφερε τον Τίμιο Σταυρό στα Ιεροσόλυμα, καθώς και τον Πατριάρχη Ζαχαρία, και τον ανύψωσε στο Γολγοθά στις 14 Σεπτεμβρίου του 629 μετά Χριστόν. Λίγο αργότερα, το 637 μετά Χριστόν, η Αγία Πόλη κυριεύτηκε από τους Άραβες. Όμως ο Χαλίφης Ομάρ Χατάμπ, με ειδικό διάταγμα Αχτιναμέ, αναγνώρισε και εγγυήθηκε την ασφάλεια
των Παναγίων προσκυνημάτων. Δυστυχώς όμως η ειρήνη και ασφάλεια που υποσχέθηκε ο Χαλίφης Ομάρ Χατάμπ δεν κράτησε επάπειρον. Την Κυριακή των Βαΐων του έτους 937 μετά Χριστόν οι Άραβες έκαψαν και κατέστρεψαν τον πανίερο ναό της Αναστάσεως. Και ενώ οι ζημιές αποκαταστάθηκαν με την άδεια του Χαλίφη Ελ Ραμπ το 966, η εκστρατεία του Νικηφόρου Φωκά εναντίον των Αράβων έδωσε νέα αφορμή για άλλες βεβηλώσεις, πυρπολίσεις και λαιλασίες του ναού. Ο Πατριάρχης Χριστόδουλος ο Δεύτερος και οι διάδοχοι του Θωμάς ο Δεύτερος, Ιωσήφ ο Δεύτερος και ο Ρέστης μέσα στη μακροχρόνια αυτή περίοδο από το 966 έως το 1005 αποκατέστησαν τις ζημιές και ανακαίνισαν το ναό της Αναστάσεως. Αυτή την πολυετή προσπάθεια των Πατριαρχών αμαύρωσε η εντολή του Χαλίφη Αλ-Χακίμ. Το 1009 μετά Χριστόν ο ναός καταστράφηκε τελείως, με αποτέλεσμα όλος ο χώρος του ναού να αλλάξει μορφολογία. Το 1024 έως 1048 μετά Χριστόν ξεκίνησε νέα οικοδομική προσπάθεια να ξαναχτιστεί ο Πανάγιος Τάφος και ο ναός της Αναστάσεως. Η σταδιακή αποκατάσταση του συγκροτήματος ολοκληρώθηκε με την οικονομική ενίσχυση των αυτοκρατόρων του Βυζαντίου Μιχαήλ του Παφλαγώνα και Κωνσταντίνου του Μονομάχου. Τότε ανοικοδομήθηκαν το Ιερό Κουβούκλιο και η Ροτόντα. Το 1099 έως 1149 μετά Χριστόν οι Σταυροφόροι κυρίευσαν τα Ιεροσόλυμα και κατά διαστήματα επισκέβασαν τον ναό. Το 1187 όμως ήρθε ο Σουλτάνος Σαλαντίν, λαιλάτισε τον ναό, απομάκρυνε το σταυρό από τον τρούλο, έκτισε τα 8 παράθυρα του τρούλου και κατεδάφισε το κοδωνοστάσιο. Όμως ύστερα από παρέμβαση του αυτοκράτορα Ισαακίου Αγγέλου επέστρεψε το προσκύνημα στους Ορθοδόξους Χριστιανούς των Ιεροσολύμων, από τους οποίους το αφαίρεσαν οι Σταυροφόροι το 1229 που για δεύτερη φορά κατέλαβαν τα Ιεροσόλυμα. Αξιοσημείωτο είναι το γεγονός ότι εκείνη την εποχή τα προσκυνήματα αφαιρέθηκαν από τους Ορθοδόξους και τους απαγορεύτηκε ακόμη να τελούν τη Θεία Λατρεία στο ναό της Αναστάσεως. Τα προνόμια αυτά ευτυχώς ξαναδόθηκαν στο Ορθόδοξο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων από τον ηγεμόνα της Αιγύπτου Σαλέχ Αιγιούπ, που κατέλαβε τα Ιεροσόλυμα το 1244 και έδιωξε τους Σταυροφόρους από την Αγία Πόλη. Το 1545 μετά Χριστόν, ο Πατριάρχης Γερμανός ανακαίνισε το κουβούκλιο του Παναγίου Τάφου και κάλυψε τον τρούλο του με μολύβι. Επίσης, επισκέβασε το μεγάλο τρούλο του ναού. Ορθόδοξοι και Λατίνοι συνέχισαν να κατασκευάζουν το ναό από το 1719 έως το 1720 μετά Χριστόν. Το 1808 μετά Χριστόν, επί Πατριάρχου Πολυκάρπου, ένας Αρμένης μοναχός έβαλε φωτιά και ένα μεγάλο μέρος του ναού καταστράφηκε. Τότε το γένος μας, με εράνους, αποκατέστησε το κτίριο υπό την επίβλεψη του αρχιτέκτονα Κομνηνού που κατάγονταν από τη Μυτιλήνη.
τότε κατασκευάστηκε και το σημερινό Ιερό Κουβούκλιο του Παναγίου Τάφου, παρά τις αντιδράσεις των άλλων ομολογιών. Σε πρακτικό του Πατριαρχικού Αρχείου σώζονται οι υπογραφές των Ελλήνων μαστόρων και αποδεικνύεται η οικονομική συνδρομή των απανταχού Ρωμιών Ορθοδόξων. Το 1810 μετά Χριστόν έγιναν τα εγγένεια του ναού. Το 1834 μετά Χριστόν σεισμός δυνατός έφερε ζημιές στον τρούλο του Καθολικού και στο Ιερό Κουβούκλιο. Πολύ σύντομα όμως αποκαταστάθηκαν. Δόθηκε επίσης η ευκαιρία να ανοιχτούν τα 8 παράθυρα του τρούλου που είχε κλείσει ο Σαλαντίν. Με τη συνδρομή των αυτοκρατόρων της Γαλλίας και της Ρωσίας, όπως και του Σουλτάνου της Τουρκίας, το 1867-1869 αποκαταστάθηκαν οι ζημιές στο μεγάλο τρούλο του Παναγίου Τάφου. Ακολούθησε όμως ο σεισμός της 11ης Ιουλίου 1927. Τα βλήματα από τον πόλεμο το 1948 και η πυρκαγιά του 1949 που κατέστησαν αναγκαία την ανακατασκευή του τρούλου. Έτσι, το 1958 ξεκίνησαν εργασίες αναστήλωσης, συντήρησης και αποκατάστασης με δαπάνες του ελληνικού κράτους, χωρίς ωστόσο να λυθούν ολοκληρωτικά τα στατικά προβλήματα. Έτσι λοιπόν, με τη συνεννόηση Ορθοδόξων Λατίνων Αρμενίων, το χρονικό διάστημα 1978-1995 ολοκληρώθηκαν οι εργασίες αναστήλωσης, καλύφθηκε ο τρούλος με χαλκό και έγινε η εξωτερική διακόσμηση του Καθολικού. Το προσκυνηματικό και ιδιοκτησιακό καθεστώς του Πανιέρου Ναού της Αναστάσεως. Οι συχνές δραματικές και πολλές ιστορικές περιπέτειες των Αγίων Τόπων και γενικά της Παλαιστίνης έγιναν αιτία να μεταβάλλεται διαρκώς το ιδιοκτησιακό και προσκυνηματικό καθεστώς στον Πανιέρο Ναό της Αναστάσεως. Ο ναός από την αρχή βρισκόταν στα χέρια των Ορθοδόξων Ελλήνων. Οι σταυροφορίες και οι νέες συνθήκες που διαμορφώθηκαν σε αυτή την περιοχή προκάλεσαν και προέβαλαν ιδιοκτησιακές διεκδικήσεις και από άλλες χριστιανικές ομολογίες. Οι επεμβάσεις της κοσμικής εξουσίας και οι οικονομικές καταστάσεις οδήγησαν στην αλλαγή του αρχαίου ιδιοκτησιακού καθεστώτος στο ναό. Σύμφωνα με πηγές του 14ου αιώνα, το καθολικό ανήκε στους Έλληνες. Ο κύωνας της Φραγγελώσεως και ο τόπος της εμφάνισης του Κυρίου στην Αγία Μαρία την Μαγδαληνή ανήκε στους Λατίνους. Το παρεκκλήσι του Αδάμ στους Αρμενίους, ο Γολγοθάς η φυλακή του Χριστού και ο ναός της Ευρέσεως του Τιμίου Σταυρού στους Γεωργιανούς Ήβυρες, το θυσιαστήριο έξω από τον ναό στους Νεστοριανούς, το παρεκκλήσι πίσω από τον Πανάγιο Τάφο στους Συριακοβίτες. Οι Λατίνοι πήραν από τους Ήβυρες στα τέλη του 15ου αιώνα ένα από τα δύο μέρη του Γολγοθά. Το 1517 οι Οθωμανοί κατέλαβαν την Παλαιστίνη, τη Συρία και την Αίγυπτο. Τότε ο Σουλτάνος Σελίμ ο Πρώτος αναγνώρισε επίσημα την πλήρη κυριαρχία των Ορθοδόξων στο ναό της Αναστάσεως. Όμως, 3 χρόνια μετά, ο διάδοχος του Σουλτάνος Σουλεϊμάν ο Μεγαλοπρεπής έδωσε ξανά τα κλειδιά του ναού, τα οποία μέχρι τότε τα είχαν οι Έλληνες, με δικαίωμα κληρονομικό σε οικογένειες μουσουλμάνων, οι οποίοι μέχρι σήμερα κρατούν τα κλειδιά της Αγίας Πόρτας. Αυτοί ανοίγουν και κλείνουν το ναό ανάλογα με τις σχετικές συμφωνίες που έχουν γίνει. Το καθεστώς status quo που ισχύει σήμερα για το ναό της Αναστάσεως και για τα άλλα προσκυνήματα έχει ρυθμιστεί με το φιρμάνι του Σουλτάνου το 1757 που αναθεωρήθηκε το 1852. Γίνεται μια αναφορά στη συνθήκη των Παρισίων του 1856 μετά Χριστόν. Μια μαρτυρία της ισχύως του status quo
είναι η μικρή σκάλα που βρίσκεται από την εποχή της εφαρμογής του κάτω από το δεξί παράθυρο της προσώψεως της εισόδου του ναού. Σήμερα λοιπόν στο ναό της Αναστάσεως, στον Πανάγιο Τάφο και στα υπόλοιπα ιερά προσκυνήματα της Αγίας Γης, η θέση του Ελληνοορθόδοξου Πατριαρχείου Ιεροσολύμων είναι απολύτως κυριαρχική. Έτσι, προσκυνήματα όπως ο Φρικτός Γολγοθάς, ο Πανάγιος Τάφος, τα παρεκκλήσια του Αδάμ, του Ακανθίνου Στεφάνου, του Εκατοντάρχου Λονγκίνου, των Κλαπών και της φυλακής του Χριστού, ένα μέρος του Πρετορίου, η φυλακή του Αποστόλου Πέτρου, ο τάφος της Παναγίας στη Γεστημανή, η μικρή Γαλιλαία, ο τόπος λιθοβολισμού του πρωτομάρτυρος Αγίου Στεφάνου και το σπίτι της Παναγίας ανήκουν στο Πατριαρχείο μας. Επίσης, στο Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο ανήκουν οι μονές της Μεγάλης Παναγιάς, του Τιμίου Προδρόμου των Αγίων Θεοδόρων, του Αγίου Νικολάου, του Αγίου Παντελεήμονος, του Αγίου Βασιλείου, του Αγίου Γεωργίου, του Μικρού, της Αγίας Εκατερίνης, των Ταξιαρχών, της Σεϊδανάγιας, του Αγίου Χαραλάμπους, του Αγίου Ευθυμίου, του Αγίου Σπυρίδωνος, του Αγίου Γεωργίου στην Εβραϊκή Συνοικία, της Αγίας Ιών και το Κημητήριο των Ορθοδόξων. Εκτός της πόλεως των Ιεροσολύμων, στο Ορθόδοξο Πατριαρχείο ανήκουν και τα ακολούθα προσκυνήματα. Ο ναός της Γεννήσεως στη Βιθλεέμ, το σπήλαιο των Ποιμένων, οι μονές του Αγίου Θεοδοσίου, του Αγίου Σάβα, του Αγίου Σιμεών, του Τιμίου Σταυρού, του Τιμίου Προδρόμου στην Ορεινή, του Αγίου Γεωργίου στην Πεντζάλα, του Αγίου Λαζάρου στη Βιθανία, του Αγίου Γερασίμου του Ιορδανήτου, του Τιμίου Προδρόμου πλησίων του Ιορδάνου ποταμού, του Αγίου Ελισέου στην Ιεριχώ, του Σαρανταρίου Όρους, του Φρέατος του Ιακώβ, του Θαβόρ, της Ναζαρέτ, του Αγίου Γεωργίου στην Κανά, των Αγίων Αποστόλων στην Τιβεριάδα, των Αγίων Αποστόλων στην Καπερναούμ, του Αγίου Γεωργίου στη Λίδα και του Αγίου Γεωργίου στη Ρέμλη, των Αγίων Ταξιαρχών στη Γιάφα και του Αγίου Γεωργίου στην Πτολεμαΐδα. Άκο. Αγαπητοί μου, σε αυτό το σημείο ολοκληρώσαμε ακόμα μία εκπομπή. Χάρητη του Παναγίου και Ζωοδόχου Τάφου, να είστε καλά. Γεια και χαρά σας. Άγιοι τόποι. Εκεί όπου έστησαν οι άχραντοι πόδες του Κυρίου. Επιμέλεια παρουσίαση πρωτοπρεσβύτερος Ιωάννης Νικολάου.